Η Babolat Pure Aero 98 είναι μια εξαιρετική επιλογή για την ακρίβεια, τον έλεγχο και τις εντυπωσιακές δυνατότητες spin. Έχει σχεδιαστεί για προχωρημένους παίκτες που απαιτούν υψηλή απόδοση όπως ο Carlos Alcaraz. Η Babolat Pure Aero 98 διαθέτει κεφαλή 98 τετραγωνικών ιντσών που προσφέρει εξαιρετική ισορροπία μεταξύ ελέγχου και δύναμης. Η ρακέτα είναι κατασκευασμένη από το χαρακτηριστικό γραφίτι της Babolat, εξασφαλίζοντας ανθεκτικότητα και υψηλή ανταπόκριση. Ο αεροδυναμικός σκελετός της είναι ειδικά σχεδιασμένος για να βελτιώνει την ταχύτητα της κίνησης, επιτρέποντας στους παίκτες να δημιουργούν περισσότερο spin και δύναμη. Μία από τις βασικές τεχνολογίες που ενσωματώνονται στην Pure Aero 98 είναι το Cortex Pure Feel για καλύτερη απόσβεση κραδασμών. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα μια πιο άνετη και σταθερή αίσθηση κατά την πρόσκρουση, μειώνοντας την κόπωση του χεριού κατά τη διάρκεια μεγάλων αγώνων. Επιπλέον, η τεχνολογία FSI Spin με ευρύτερη απόσταση μεταξύ των χορδών παρέχει καλύτερη πρόσφυση με την μπάλα, κάνοντας ευκολότερη την παραγωγή πιο αποτελεσματικού topspin. Το μικρότερο μέγεθος κεφαλής και η πυκνότερη διάταξη χορδών δίνουν στους παίκτες εξαιρετικό έλεγχο των χτυπημάτων τους. Αυτή η ρακέτα είναι άριστη στο να τοποθετεί την μπάλα ακριβώς εκεί που θέλετε στο γήπεδο, καθιστώντας την ιδανική για επιθετικούς παίκτες baseline που βασίζονται στην ακρίβεια. Πιστή στο όνομά της, η Pure Aero 98 προσφέρει εξαιρετικό spin. Ο αεροδυναμικός σκελετός, σε συνδυασμό με την τεχνολογία FSI Spin, επιτρέπει στους παίκτες να παράγουν βαρύ, δυναμικό topspin, κάτι που μπορεί να αλλάξει τα δεδομένα στον αγώνα. Παρόλο που η ρακέτα είναι περισσότερο προσανατολισμένη στον έλεγχο, δεν υστερεί σε δύναμη. Η κατασκευή από γραφίτι και ο αεροδυναμικός σχεδιασμός εξασφαλίζουν ότι οι παίκτες μπορούν να χτυπήσουν δυνατά χτυπήματα με ευκολία, ιδιαίτερα όταν εκτελούν κινήσεις με μεγάλη αόρηση. Η τεχνολογία Cortex Pure Feel μειώνει σημαντικά τους κραδασμούς, παρέχοντας μια άνετη εμπειρία παιχνιδιού ακόμα και κατά τη διάρκεια έντονων αγώνων. Αυτό το χαρακτηριστικό είναι ιδιαίτερα ευεργετικό για παίκτες που είναι επιρρεπείς σε τραυματισμούς στο χέρι ή που παίζουν συχνά. Παρόλο που τα πλεονεκτήματα της ρακέτας είναι πολλά, υπάρχουν επίσης δύο μειονεκτήματα. Λόγω της έμφασης στον έλεγχο και το topspin, η Pure Aero 98 μπορεί να προσφέρει λιγότερη δύναμη σε σύγκριση με ρακέτες με μεγαλύτερη κεφαλή, όπως η Original Pure Aero 100. Οι παίκτες θα χρειαστεί να καταβάλουν περισσότερη προσπάθεια για να εκτελέσουν δυνατά χτυπήματα. Επίσης, τα μοναδικά χαρακτηριστικά της Pure Aero 98, όπως το μικρότερο μέγεθος κεφαλής και η συγκεκριμένη διάταξη χορδών, μπορεί να απαιτήσουν μεγαλύτερη περίοδο προσαρμογής για τους παίκτες. Αυτοί που μεταβαίνουν από πιο ισχυρές ή με μεγαλύτερη κεφαλή ρακέτες μπορεί να δυσκολευτούν αρχικά μέχρι να βρουν το ρυθμό και τη σταθερότητά τους. Η Babolat Pure Aero 98 είναι μια κορυφαία ρακέτα που προσφέρει τέλεια ισορροπία μεταξύ ελέγχου, spin και δύναμης. Είναι καλύτερα προσαρμοσμένη για προχωρημένους παίκτες που έχουν σταθερή τεχνική και μπορούν να υποφεληθούν από την ακρίβεια και τις δυνατότητες στο spin της. Ενώ μπορεί να μην είναι η πιο συγχωρητική ρακέτα για αρχάριους, όσοι είναι έμπειροι και επιθυμούν να βελτιώσουν το παιχνίδι τους θα βρουν την Pure Aero 98 αξιόπιστη και υψηλής απόδοσης επιλογή. Αυτή λοιπόν είναι η νέα ρακέτα της Babolat, την οποία θα βρείτε στο link στην περιγραφή του βίντεο καθώς και σε όλα τα καταστήματα e-tennis. Σας ευχαριστούμε πολύ και θα τα πούμε στο επόμενο.